αποφάσισαν να αποδράσουν από την Αθήνα και να απολαύσουν τον ήλιο και τις παραλίες της Κιάφου. Σε αυτή τη φωτογραφία ο Αλέξανδρος και η Κατερίνα φαίνεται πως χαίρονται τον ήλιο και την αμμουδιά της παραλίας Μπανάνα. Το ζευγάρι που κρατά πολύ χαμηλούς τόνους γύρω από την προσωπική του ζωή επισκέφθηκε αρκετές παραλίες του νησιού, ωστόσο ο φωτογραφικός φακός τους πέτυχε εκεί σε στιγμές απόλυτης χαλάρωσης. Ο Αλέξανδρος Παρθένης βρήκε στο πρόσωπο της Κατερίνας Στάνου τη γυναίκα των ονείρων του. Το χιούμορ της αλλά και ο τρόπος που βλέπει τη ζωή ταιριάζει στον Αλέξανδρο απόλυτα. Έχει ένα απίστευτο χιούμορ. Είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να με κάνει να γελάω από το πρωί που ξυπνάω μέχρι το βράδυ πριν κοιμηθώ. Και πάνω απ' όλα μου αρέσει αυτό που βλέπω και έχω δίπλα μου. Είναι μια δυναμική γυναίκα. Ο θαυμασμός έτσι κι αλλιώς υπήρχε, γιατί είναι ένας άνθρωπος που μας έχει δώσει πάρα πολλά πράγματα. Μας έχει δώσει απίστευτες χαρές, μας έχει δώσει συγκινήσεις μοναδικές. Να ρωτήσουμε πώς πάει ο γαμός βίο. Μια χαρά. Τα κοινά όνειρα αλλά και ο κοινός τρόπος ζωής ήταν αυτά που έφεραν πιο κοντά τον Αλέξανδρο και την Κατερίνα. Και οι δύο μέσα τους ήξεραν καλά ότι αυτό που τους δένει δεν είναι επιφανειακό. Δεν αυτό που σε κέρδισε στην Κατερίνα και είπες ότι θα κάνω αυτό το βήμα. Ότι όταν έχεις περάσει από κάποιες σχέσεις στη ζωή σου, από τις πρώτες σου εμπειρίες στο σχολείο, μέχρι στα 36 που είμαι τώρα, πλέον όταν θα γνωρίσεις έναν άνθρωπο, μπορείς να καταλάβεις τι είναι αυτό που πραγματικά θέλεις. Ή αυτό που ψάχνεις. Δηλαδή η Κατερίνα το έκανε αυτό αμέσως, δηλαδή μόλις. Νομίζω από την πρώτη μέρα. Τώρα το ζευγάρι απολαμβάνει τον έρωτά του στα νησιά της Ελλάδας και συγκεκριμένα στη Σκιάθο. Μακριά από όλους και από όλα, θέλησε να πάνε το δικό του ταξίδι του μέλητος και να απολαύσουν τις ηλιόλουστες μέρες ο ένας στο πλευρό του άλλου. Κι αν ο Αλέξανδρος Παρθένης με την Κατερίνα Θάνου κρατούσαν από τα σφράγη στο μυστικό τον ερωτά τους και ουσιαστικά τον αποκάλυψαν λίγους μήνες πριν παντρευτούν, δεν φαίνεται να συμβαίνει το ίδιο για ένα άλλο ζευγάρι.